Το πιάσα. Ω, είναι καλό. Έφυγε, γαμώτο. Το πιάσα. Έφυγε ξανά. Παναγιώτη, πολύ μεγάλο ψάρι, έφυγε. Στορκίζομαι. Στορκίζομαι. Γαμό. Γαμό το. Αχ, έφυγε. Το πιάσα. Μεγάλο, όχι. Τι γίνεται ρε παιδιά. Παιδιά, τι γίνεται. Παιδιά, τι γίνεται. Παιδιά, συγγνώμη που διακόπτω το βίντεο. Πριν δείτε τη μάχη με το Σαργό, να σας πω δύο λόγια για αυτόν. Πιάστηκε σε δόλωμα πεταλίδα, όπως βλέπετε πάνω στο κύμα εκεί που σκάει, με βολές όπως βλέπετε παράλληλες με τα βράχια. Ένα ψάρι τρόπαιο για τα δεδομένα τα δικά μου, για το LRF, μία μάχη αξέχαστη για εμένα. Το ψάρι ήταν στα 600 γραμμάρια και μου χάρισε μια πολύ όμορφη μάχη. Πριν αρχίσει το βίντεο, να σας ζητήσω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου για να με στηρίξετε. Πραγματικά με βοηθάει πάρα πολύ και θα το εκτιμούσα πολύ. Μπορείτε να μπείτε και στο δεύτερο μου κανάλι, η Αστική Ντομάτα, που ανεβάζω βίντεο με φυτά. Λοιπόν, δεν καθυστερώ άλλο. Καλή απόλαυση. Γεια σας. Το έπιασε μεγάλο. Μεγάλο, παιδιά. Παιδιά, μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο, παιδιά. Παναγιώτη, πολύ μεγάλο. Παναγιώτη, Σαργός. Σαργός γίγαντας. Σαργός γίγαντας. Έλα εδώ. Είναι πολύ μεγάλος. Παιδιά, είναι πολύ μεγάλος Σαργός. Έλα, πάρ' τον. Ναι. Πάρ' τον. Ναι ρε Παναγιωτάρα. Νάτος ρε Παναγιωτάρα. Εσύ τον έβγαλες. Μπράβο ρε Παναγιωτάρα. Αυτά την πάγανε ρε παιδιά. Τι ήταν αυτό ρε παιδιά. Παιδιά, δείτε ένα παππού, έχει τεράστια ψάρια εκεί μέσα. Δείτε ένα τεράστιο ψάρι, δείτε. Δείτε ένα τεράστιο ψάρι παιδιά. Ναι. Πάμε ρε παιδιά. Χάρηκα πάρα πολύ τώρα. Ένα τέρας παιδιά.